Γεια σας, τι κάνει η αγαπημένη μου παρεούλα, αγόρια μου, κορίτσια μου, ελπίζω να μην είστε όλοι καλά, να μην είστε όλοι χαρούμενοι, χαμογελαστοί, εννοείται να περνάτε όμορφα. Καινούριο βιντεάκι λοιπόν, τι θα δούμε σήμερα, όπως θα έχετε δει ήδη στην περιγραφή του βίντεο, θα δούμε εξελίξεις ερωτικές μέχρι το τέλος του μήνα. Πριν προχωρήσουμε λοιπόν, να σας πω ότι αν θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μου, υπάρχει ένα τηλέφωνο στην περιγραφή των βίντεο, στο οποίο μπορείτε να μου στείλετε μηνυματάκια Viber ή WhatsApp. Επίσης θα βρείτε το link του Facebook και του Instagram, καθώς επίσης και 2 mail και το link του TikTok Νεφέλη387. Μπορείτε να με κάνετε follow και στο TikTok, παιδιά, γιατί κάνω σχεδόν καθημερινά λαϊβάκια, οπότε μπορούμε να τα λέμε και σε real time. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφούλα εδώ στο κανάλι, να πατήσετε και το καμπανάκι να παίρνετε ειδοποιήσεις για τα βιντεάκια τα οποία ανεβάζω. Επίσης μπορείτε να αφήνετε το σχόλιο σας και το like σας, γιατί με αυτόν τον τρόπο αφήνετε και την ενέργειά σας στο κανάλι, ώστε να κάνουμε πιο δυνατές και πιο έγκυρες προβλέψεις. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά εδώ να δούμε τι θα δούμε. Για πάμε να δούμε τι θα γίνει, πώς θα εξελιχθούν τα ερωτικά σας μέχρι το τέλος του μήνα. Για πάμε λοιπόν να δούμε εδώ. Μάλιστα, κάποιος σας λείπει και θα συνεχίσει να σας λείπει, έχω να σας πω. Κάποιος νοσταλγείτε εδώ πέρα, κάποιον άνθρωπο θα θέλατε να δείτε και θα εύχεστε τα πράγματα να αλλάξουν όσον αφορά εσάς τους δύο. Και είναι κάτι το οποίο έχω να πω ότι μπορεί να σας δημιουργεί και τώρα έτσι ένα θεματάκι και να σας στεναχωρεί, ρε παιδί μου, κάτι να νιώθετε μέσα σας, το οποίο δεν είναι και πάρα πολύ ευχάριστο. Αλλά δείχνει εδώ πέρα ότι προσπαθείτε να το δείτε λίγο διαφορετικά όλο αυτό και να αλλάξετε γενικότερα τα πράγματα. Λοιπόν, αυτό που έχω να σας πω εδώ, αγαπημένοι μου και αγαπημένες μου, είναι ότι πολύ πιθανόν εδώ να ξεκινήσετε κάτι μέχρι το τέλος του μήνα. Δηλαδή, ή μια κατάσταση η οποία είναι λίγο δύσκολη να αρχίσει σιγά σιγά να ανθίζει και να εξελιχθεί σε κάτι πολύ όμορφο. Γιατί αποφασίζετε να δώσετε μια ευκαιρία εδώ και γιατί αποφασίζετε να δείτε τα πράγματα από ένα άλλο μάτι, από μια άλλη διαφορετική οπτική γωνία. Βλέπω θετική ενέργεια προς το παρόν, έχω να σας πω, μέχρι το τέλος του μήνα. Βλέπω εσάς να σκέφτεστε έναν άνθρωπο, να σας λείπει, να τον νοσταλγείτε και έτσι να γίνεται κάποια κινησούλα ή να θέλετε εσείς να κάνετε κάποια κίνηση ή αυτός να αρχίσει σιγά σιγά δειλά να κάνει κάποιες κινήσεις προς εσάς, χωρίς όμως, έχω να σας πω εδώ, να κάνει φοβερά και τρομερά βήματα. Εδώ μπορεί να έχετε και διαφορά ηλικίας με το συγκεκριμένο τύπο, αλλά μπορεί να είναι και λίγο ανώριμος, κάτι το οποίο μπορεί να σας επηρεάζει εδώ αρκετά. Πάντως βλέπω έναν τύπο ο οποίος σιγά σιγά θα αρχίσει εδώ να κάνει βηματάκια προς τη δική σας κατεύθυνση, προς τη δική σας πλευρά και εσείς προσπαθείτε να το δείτε όλο αυτό με ένα διαφορετικό μάτι, να το δείτε κάπως αλλιώς τέλος πάντων, γιατί μπορεί να σας χάλαγε, γιατί μπορεί να έχει συμβεί το οτιδήποτε εδώ πέρα. Οπότε λοιπόν προσπαθείτε να το δείτε κι εσείς από μια διαφορετική πλευρά. Πολύ πιθανόν λοιπόν εδώ να ξέρετε μέσα στο μήνα Οκτώβριο να βρεθείτε με κάποιο πρόσωπο, να βγείτε, να διασκεδάσετε κτλ. Αλλά εδώ ίσως όμως να συνειδητοποιήσετε ότι η κατάσταση δεν είναι και τόσο ξεκάθαρη. Δηλαδή, ίσως εδώ να σας προσεγγίσει ένα πρόσωπο, να βγείτε, να μιλήσετε, να τα πείτε, να προσπαθήσει έτσι να κάνει κάποιο βήμα προς το μέρος σας, αλλά έχω να σας πω εδώ ότι σας βλέπω σε σημείο που πρέπει να πάρετε κάποιες αποφάσεις. Για πάμε να δούμε και άλλες εξελίξεις εδώ πέρα. Λοιπόν, θα έρθετε όμως να ξέρετε σε μια έτσι καταστασούλα, ρε παιδί μου, που θα πρέπει να σκεφτείτε κάποια πράγματα εδώ σχετικά με το αν θα προχωρήσετε αυτή την κατάσταση, αλλά πολύ πιθανό να σας προσεγγίσει ο τύπος εδώ ή η τύπισσα για τα αγόρια της παρέας μας εδώ,
και θα έρθετε έτσι θα πέσετε λίγο σε περισυλλογή σχετικά με το αν θα προχωρήσετε ή όχι. Θα πρέπει να πάρετε κάποιες αποφάσεις οι οποίες εδώ θα είναι έτσι αρκετά σημαντικές. Θα δείξει πορεία. Λοιπόν, ήταν μια μικρή διακοπούλα, παιδιά, γιατί κάτι έτυχε, οπότε συνεχίζω και πάλι. Θα τα κόβω και βασάνου γίνονται αυτά τα βιντεάκια. Έλεος. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε τώρα εδώ πέρα τι γίνεται. Τα σχεδιάκια σας, ρε παιδί μου, αυτά τα οποία π.χ. μπορεί να σχεδιάζετε με το αγόρι που θέλετε, με το κορίτσι που θέλετε, μπορεί να μην σας βγουν στην αρχή. Δηλαδή, μπορεί να θέλετε κάποια πραγματάκια εδώ πέρα να συμβούν, αλλά δεν συμβαίνουν πάρα πολύ γρήγορα. Δηλαδή, σας είπα ότι θα υπάρξει ίσως εδώ μία κίνηση, θα πρέπει να πάρετε κάποιες αποφάσεις όσον αφορά τα ερωτικά σας. Βλέπω και κάποια μετακίνηση, ειδικά αν το πρόσωπο το οποίο επιθυμείτε είναι σε απόσταση. Ίσως αυτό το οποίο θέλετε να πραγματοποιηθεί κατά κάποιο τρόπο. Απλά βλέπω έτσι μία ανησυχία και μία αναταραχή. Προσέχτε λίγο, έτσι, με το αγόρι εδώ πέρα ή με το κορίτσι. Και προσέχτε και να σιγουρευτείτε εδώ πέρα, αγαπημένοι μου και αγαπημένες μου, ότι τα πράγματα είναι όπως φαίνονται και ότι δεν υπάρχει παρασκήνιο και ότι δεν υπάρχουν τρίτα πρόσωπα. Και γενικότερα σιγουρευτείτε για πολλά πράγματα, γιατί οι καταστάσεις είναι δύσκολες. Λοιπόν, πάμε να δούμε ζωδιάκια εδώ πέρα. Έχουμε και λέμε εγώ καιρός, Κρυός, Ταύρος, Υδροχόος και Καρκίνος. Πάμε να δούμε και τα αρχικά για το ανοιγματάκι μας εδώ. Λοιπόν, κάτσε να πάρω γιατί τα μισά μου φύγανε εδώ πέρα. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Ξι, διώξει μαζί, σίγμα, μη, ταβ, χι, νι, έψιλον, ζήτα και αλφα. Λοιπόν, αυτά αγαπημένοι μου και αγαπημένες μου, μην ξεχάσετε να κάνετε την εγγραφούλα σας στο κανάλι, να πατήσετε και το καμπανάκι, να παίρνετε ειδοποιήσεις για τα βιντεάκια που ανεβάζω. Σας στέλνω την αγάπη μου, σας στέλνω τα φιλιά μου και θα τα πούμε σύντομα. Bye bye!